Γεια σας όλοι, τι κάνετε? Αυτό το βίντεο είναι στα αραβικά επειδή πριν από περίπου μία εβδομάδα ή 1,5 εβδομάδα, δεν είμαι σίγουρος ακριβώς, ανέβασα ένα βίντεο στα αγγλικά όπου εξηγούσα ένα θέμα, το πολυλαγκότο. Και φυσικά, με κάθε σεβασμό σε όσους δεν έχουν εμπειρία ή δεν μιλούν αγγλικά, ένιωσα ότι σήμερα, μετά από αιτήματα των φίλων της Scale4 Technologies, πρέπει να ξεκαθαρίσω τι είπα. Θέλω να εξηγήσω τη διαφορά ανάμεσα στα παλαιότερα βιολιά και έγχορδα, τις προκυκλοφορίας εκδόσεις και αυτά εδώ, τα XS340 Hybrid Strings, XS340 Hybrid Strings, XS340 Hybrid Strings. Πρώτα απ' όλα, σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Και σας ευχαριστώ που στηρίζετε την εταιρεία. Όταν δημιουργούμε προγράμματα, πάντα τα εξηγούμε μέσα από βίντεο. Και φυσικά, όσοι έχουν εμπειρία, άνθρωποι που δουλεύουν με προγράμματα Kronos για πάνω από 15 χρόνια και πριν από αυτό με άλλα μοντέλα της Korg, όπως το Korg M3 και το Korg PA500, καταλαβαίνουν πώς προγραμματίζει ο Καρίμ και πώς σκέφτεται. Στη σελίδα Korg SOP υπάρχει εγχειρίδιο που εξηγεί το πρόγραμμα. Και εκτός από αυτό, ανεβάζουμε βίντεο, μερικές φορές 1, 2 ή 3 την εβδομάδα, πάντα σύντομα, εξηγώντας τα βασικά χαρακτηριστικά κάθε προγράμματος, είτε είναι το πρόγραμμα βιολιών είτε κάποιο άλλο. Τώρα ας μπούμε στο θέμα. Αυτά τα βιολιά έχουν πολλά χαρακτηριστικά. Πρώτα, διατηρήσαμε τον ήχο του αντιχείου, τον ξύλινο ήχο, το soundbox που παράγει τον τόνο. Συνήθως, όταν ακούς ήχους βιολιού, είναι ωραίοι, αλλά για κάποιους κάτι λείπει. Όχι μόνο το υλικό ή η ποιότητα, ίσως ο χώρος ηχογράφησης ή ο ήχος του δοξαριού ή κάτι άλλο. Στο XS340 Hybrid Strings, για όσους το έχουν ήδη, κατάλαβαν η διαφορά καθώς και την ιδέα πίσω από αυτό. Όπως ζήτησαν πολλοί φίλοι της Scale4 Technologies, το εξήγω τώρα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να σημειωθεί είναι ότι ο ξύλινος τόνος παραμένει και δεν επηρεάζει την απόδοση. Καθώς παίζω, θα ακούσετε τον πραγματικό ήχο του οργάνου μαζί με το Soundbox Resonator. Αν θέλετε να το ακούσετε με ακουστικά, μπορείτε. Όπως είπα, δεν προσπαθώ να παίξω εδώ. Θέλω απλώς να εξηγήσω την έννοια του πολυλαγκότο. Όταν παίζεις οποιοδήποτε μουσικό όργανο, ειδικά ακουστικά όργανα και ιδιαίτερα βιολί, ένας έμπειρος βιολιστής ξέρει πως συμπεριφέρεται το δοξάρι στην πρώτη νότα, ξεκινώντας με την αρχική επίθεση της νότας. Ακούς τον ήχο του δοξαριού. Αυτό το πρόγραμμα έχει ένα χαρακτηριστικό που μας πήρε πολύ χρόνο να αναπτύξουμε. Εκτός από το combinations, τα αρχικά waves μπορούν να ανιχνεύσουν αν έπαιξες μία ή δύο νότες. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό πίσω από αυτή την ιδέα? Χθες μιλούσα με κάποιον, εξηγώντας πως τον εκπαιδεύω σε αυτό το θέμα και του δίνω σημειώσεις για την απόδοση και πως αυτό αλλάζει εντελώς την τεχνική παίξηματος. 360 μοίρες. Συνήθως, όταν παίζω στο keyboard, synth, οι ήχοι των εγχόρδων δεν δείχνουν φυσικές μεταβάσεις. Επειδή κάτι λείπει, πάντα ακούς τον ήχο του δοξαριού. Τάκ, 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 τάκ. Κάτι που δεν θέλουμε. Γίνεται σαν στακκότο. Τώρα το πλεονέκτημα είναι ότι τα hybrid strings μπορούν να καταλάβουν πως παίζεις. Αν παίζεις γρήγορα, ακούστε το soundbox Resonator. Μπορούν να μετακινηθούν στην επόμενη νότα, κάνοντας κροσδελή ανάμεσα στην προηγούμενη και τη νέα, χωρίς να επηρεάζουν τον τόνο ή την τεχνική. Ακούστε πόσο ομαλές είναι οι μεταβάσεις ανάμεσα στις νότες.
Αυτό είναι το πολυλογωτό. Αν δεν ήμουν σαφής, αφήστε σχόλιο. Προσπαθώ να μην κάνω το βίντεο πολύ μεγάλο γιατί υπάρχουν πολλές ιδέες και χαρακτηριστικά. Δεν εξηγώ τα πάντα τώρα. Αλλά αυτό το χαρακτηριστικό είναι εξαιρετικά σημαντικό, ειδικά στο Κορ Κρούνας ή στο Νόταλας. Και δεν πιστεύω ότι κάποιος έχει φτάσει σε αυτό το χαρακτηριστικό πριν. Το σημαντικό σημείο είναι ότι συχνά υπάρχει σύγχυση ανάμεσα στο πορταμέντο και στο λαγκότο. Παρακαλώ, συγκεντρωθείτε. Μερικοί προτιμούν να χρησιμοποιούν πορταμέντο επειδή τα keyboards δεν μπορούσαν να καταλάβουν το παίξιμό σας. Πρώτη νότα, δεύτερη νότα, τρίτη νότα. Προγραμμάτισα το πορταμέντο στο ίσως 95 melodious strings και δεν κριτικάρω κανέναν. Παλαιότερα δεν είχα εφαρμόσει true λαγκότο, όμως τώρα που τα hybrid strings έχουν πολύ λαγκότο, δεν υπάρχει ανάγκη για πορταμέντο. Το πορταμέντο τεντώνει τον ήχο αφύσικα και μπορεί να δημιουργήσει artifacts. Ένας πραγματικός βιολιστής ή μια ορχήστρα εγχόρδων δεν θα έπαιζε τέτοιες κινήσεις. Συχνά πείθουμε τον εαυτό μας, ως μουσικοί και προγραμματιστές, ότι ο ήχος είναι ωραίος, αλλά στο τέλος δεν είναι πραγματικά φυσικός. Σε αυτό το βίντεο, για τουρκικά ή αραβικά στυλ που χρειάζονται πορταμέντο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το XS250 Club Strings. Για κλασικά στυλ, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το XS188 Expressive Strings. Τώρα έχετε τρεις επιλογές. Όσοι δεν αγόρασαν το πρόγραμμα ή δεν είχαν την ευκαιρία να το αγοράσουν, μπορούν να πάρουν το πακέτο, 3 προγράμματα σε ένα, με έκπτωση XS188 Expressive Strings, XS250 Club Strings ή XS240 Hybrid Strings. Κάθε πρόγραμμα έχει τον δικό του σκοπό. Αφήστε σχόλιο αν θέλετε διευκρινήσεις στο Facebook ή στο YouTube. Η επιτυχία στο βιολί ή σε οποιοδήποτε όργανο έρχεται από τη μελέτη του οργάνου, το να ξέρετε τον ήχο που θέλετε και την άρθρωση που χρειάζεστε. Σας δίνουμε πάνω από το 90% των ιδεών, μερικές φορές 99% ή και 100%. Ο καθένας έχει τη δική του γεύση στον ήχο. Αυτό το βίντεο είναι εκπαιδευτικό, με κάθε σεβασμό, για να εξηγήσει τι μπορούν να κάνουν αυτά τα βιολιά. Δεν υπάρχει τίποτα λάθος στο να χρησιμοποιείτε το XS95 melodious strings. Όταν δημιουργούμε προγράμματα, βελτιώνουμε και καινοτομούμε. Όλα λειτουργούν μαζί με τρόπο που συμπληρώνει κάθε μέρος. Σε μια συναυλία μπορεί να μην χρησιμοποιήσετε τα hybrid strings. Ή μπορεί να επιλέξετε να μην χρησιμοποιήσετε τα XS250 Club Strings. Τώρα έχετε πολλές επιλογές, πάνω από 200 ήχους βιολίου. Είμαι βέβαιος ότι θα μείνετε ικανοποιημένοι με την ποικιλία επιλογών, είτε προτιμάτε παραδοσιακά είτε σύγχρονα στυλ. Πριν τελειώσει το βίντεο, θέλω να αναφέρω ένα ακόμη χαρακτηριστικό. Το Swiss 1 περιλαμβάνει πορταμέντο. Μπορείτε να το επεξεργαστείτε αν θέλετε περισσότερο πορταμέντο ή περισσότερο τέντομα, ανάλογα με τη γεύση σας. Το πορταμέντο συμπεριλήφθηκε ως προαιρετικό χαρακτηριστικό. Πατήστε το switch 1 για να ενεργοποιήσετε το πορταμέντο. Έχω μόνο λίγα δευτερόλεπτα ακόμα. Ο καθένας έχει τη δική του γεύση και το σέβομαι. Δημιουργούμε τα προγράμματά μας για να σας δώσουμε προηγμένα εργαλεία και το Korg Krunas ως High-End Workstation προσφέρει εξαιρετική απόδοση και ποιότητα ήχου. Το πρόγραμμα είναι διαθέσιμο στο Korg Shop και υπάρχει έκπτωση. Παρακαλώ σημειώστε ότι η έκπτωση ισχύει για 1 μήνα από την κυκλοφορία αυτού του βίντεο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.